This is my favorite piece. I paid a small fortune for this jewel and I had to trick some other collectors to claim it. Ψηλά τα χέρια! Μήπως δεν βλέπεις καλά? Σας τα κόψω εγώ τα χέρια. Δεν τους αγγίζει κανείς! Κατάλαβες! Αυτή είναι εργοτέχνης! Δεν το γλιτώνει το έμφραγμα. Ο πίνακας! Ο Γιάννης θα με σκοτώσει! Πόσα χρόνια θα φάω αν πυροβολήσω τη γυναίκα μου και πόσα αν την πνίξω με τα ίδια με τα χέρια. Το καμουφλάζε μάλλον. Βρες τους. Γεια. Μάνος. Μάνος. Τι εστί Μάνος? Το παιδί μπάζει από παντού. Το ξέρω, εντάξει, δεν είναι το πρώτο μυαλό στον κόσμο, αλλά είναι γιος αδερφής μου. Τι να κάνω, προσπαθώ να σώσω την κατάσταση. Πάντως πήρατε πολύ δυναμική απόφαση. Και εσύ και ο κλέφτης σου. Να τους πιάσουν αμέσως. Ο Τζον εδώ μας βρήκε. Θεέ μου, τι θα κάνουμε? Δεν αντέχω άλλο να μην κάνουμε έρωτα. Ούτε 2 μέρες δεν συμβαίνει αυτό. Να φροντίσεις να μην τριτώσει. Καλά ρε. Έχω σε ολόκληρο μπουζάκι στην εξάτμιση και δεν πήρες καμπάρι τίποτα. Δεν θες να το καταλάβω. Στην εξάτμιση το έχω. Δεν το έχω στον κόλο μου. Να τους φέρετε πίσω! Δεν φοράω βρακί. Να πας να αγοράσεις για να μην κρυώσεις. Άντε κάτι, καταστρέφομαι, δεν το καταλαβαίνεις! Ότι κατά δίκιο μου, ποιος είναι αυτός ο πούστης με τη γυναίκα μου! Πολλά προβλήματα και σκέψεις στο μυαλό μου και άλλα τόσα μάλλον θα έρθουν